παρουσιάσαμε, αλλά εμείς θα σας ταξιδέψουμε μέχρι το Αγρίνιο. Πολλές φορές έχουμε πάει στην Αττικοαγαρνανία για θέματα που είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και σπουδαία, όπως για παράδειγμα αυτό που θα σας παρουσιάσουμε τώρα. Ένα μαθητικό φεστιβάλ, διαφορετικό από κάποια άλλα ενδεχομένως, αλλά ένα μαθητικό φεστιβάλ το οποίο πραγματοποιείται εδώ και 3 χρόνια στο τέλος κάθε σχολικού έτους. Οι νέοι άνθρωποι του Αγρινίου, οι μαθητές της περιοχής, βρίσκουν μέσα από το θεσμό αυτό την ευκαιρία να εκφραστούν. Πόσο όμως να εκφραστούν? Δείτε το στο ρεπορτάζ. Πριν από 2 χρόνια περίπου, οι μαθητές ενός γυμνασίου του Αγρινίου πρότειναν στη Δημοτική Αρχή της πόλης την καθιέρωση ενός μαθητικού φεστιβάλ που θα γίνεται κάθε χρόνο με τη λήξη της σχολικής χρονιάς. Ο Δήμος Αγρινίου βρήκε ενδιαφέρουσα την προσπάθεια των νέων της πόλης και τους βοήθησε στηρίζοντάς τους ηθικά και οικονομικά. Το μαθητικό φεστιβάλ άρχισε πριν από 3 χρόνια από το γυμνάσιο, το 15μελές ενός γυμνασίου της πόλης μας. Την πρόταση αυτή του 15μελούς την απευθύναμε και στα υπόλοιπα γυμνάσια τότε της πόλης μας. Και μετά την είπαμε την πρόταση αυτή και στο Δήμο Αγρινίου. Ο Δήμος Αγρινίου μας συμπαραστάθηκε με όλους τους τρόπους και έτσι πραγματοποιήθηκε το πρώτο μαθητικό φεστιβάλ. Στο δεύτερο μαθητικό φεστιβάλ, με πρωτοβουλία ενός λυκείου της πόλης μας, εισήλθαν και τα λύκεια στο μαθητικό φεστιβάλ, μεγαλώνοντας έτσι το θεσμό και διευρύνοντας και το κοινό. Φέτος το τρίτο μαθητικό φεστιβάλ, πιο άρτια οργανωμένο και με πιο ποιοτικές εκδηλώσεις και με περισσότερες εκδηλώσεις, πιστεύουμε ότι έχουμε καταφέρει να κερδίσουμε την κοινωνία του Αγρινίου πάνω σε αυτό το θέμα. Ο θεσμός του μαθητικού φεστιβάλ είναι μια κατάκτηση της μαθητιώσης νεολαίας της περιοχής και φιλοδοξεί παράλληλα με την καλλιέργεια και την ανάδειξη των πολυπίκυλων ταλέντων των μαθητών στον προβληματισμό τους για την ουσιαστικότερη αντιμετώπιση της ζωής. Φέτος, το τρίτο μαθητικό φεστιβάλ πραγματοποιήθηκε με μεγάλη επιτυχία. Οι νέοι άνθρωποι του Αγρινίου βρίσκουν μέσα από το θεσμό αυτό την ευκαιρία να εκφραστούν. Οι περισσότερες προετοιμασίες γίνονται καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και εκτός προγράμματος μαθημάτων. Πιστεύω ότι είναι μια εκδήλωση που έχουμε τη δυνατότητα να εκφράσουμε αυτά που πιστεύουμε και μπράβο σε αυτούς που το διοργάνωσαν. Πιστεύω ότι στα πλαίσια του τρίτου μαθητικού φεστιβάλ τα κάθε παιδί μπορεί να δείξει την ικανότητά του σε διάφορους τομείς και να δείξει γενικά αυτό που πιστεύει. Ιεροί σιωπή κρατάτε, όσοι κοντά στους αλληλιώσους τους βράχους του άξερου πόντου κατοικείτε. Και ενώ η ώρα είναι 8 και 21,
και μετά το μαθητικό φεστιβάλ του Αγρινίου στους μαθητές. Ταξιδεύουμε για σας, κυρίες και κύριοι, σχεδόν σε όλη την Ελλάδα. Και θα καταλάβετε γιατί το λέω. Με έναν πρωτότυπο και ευρηματικό τρόπο γιορτάζουν οι μαθητές των σχολείων του Αγρινίου τη λήξη της σχολικής χρονιάς και την έναρξη των εξετάσεων. Συμμετέχουν στο τρίτο μαθητικό φεστιβάλ της πόλης τους, το οποίο περιλαμβάνει ζωγραφική έκθεση, χειροτεχνίες, μουσικές και αθλητικές εκδηλώσεις. Τις δημιουργικές αυτές ικανότητες των μαθητών θα δούμε τώρα στο ρεπορτάζ της εξ Αγρινίου επίσης, Βίβιαν Μπενέκου. Μια πρωτότυπη και συνάμα δημιουργική πρωτοβουλία πήρε σάρκα και οστά με το τρίτο μαθητικό φεστιβάλ Αγρινίου. Το φεστιβάλ αυτό, θεσμός πλέον στον εκπαιδευτικό κόσμο του Αγρινίου, γεννήθηκε το 1991, όταν κάποιοι μαθητές της πόλης πρότειναν στη Δημοτική Αρχή μετά τη λήξη του σχολικού έτους να γίνονται πολιτιστικές εκδηλώσεις με τη συμμετοχή μόνο μαθητών. Σιγά σιγά όμως, και καθώς το φεστιβάλ κέρδιζε όλο και περισσότερα σχολεία της πόλης, απλώθηκε εκτός από τη ζωγραφική, την έκθεση χειροτεχνίας, τις μουσικές εκδηλώσεις και στον αθλητισμό. Οι αναλαμπές αυτής της νεανικής αισιοδοξίας και του θετικού προβληματισμού έρχονται από την επαρχία παράδειγμα προς μίμηση για τα παιδιά της πρωτεύουσας. Δίνει τη δυνατότητα σε εμάς τους μαθητές να εκφραστούμε μέσα από πολλούς τομείς, να εκφραστούμε μέσα από τον αθλητισμό, μέσα από την τέχνη. Επίσης μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε πράγματα που δεν γίνονται μέσα στο σχολικό ωράριο. Φέτος στο τρίτο μαθητικό φεστιβάλ συμμετέχουν ενεργά πλέον και έχει σημασία όλοι οι μαθητές του Αγρινίου και φυσικά αποτελεί το κορυφαίο πολιτιστικό γεγονός και όχι μόνο της περιοχής του Αγρινίου αλλά και γενικότερα της Δυτικής Ελλάδας. Και ελπιδοφόρο μήνυμα έστειλε αυτές τις μέρες η νεολαία του Αγρινίου. Οι μαθητές και μαθήτριες των γυμνασίων και λυκείων του Αγρινίου οργάνωσαν το δεύτερο μαθητικό φεστιβάλ στην περιοχή τους, που τώρα πια γίνεται θεσμός. Το ρεπορτάζ είναι του Γιάννη Γιαννακόπουλου. Το ρεπορτάζ αυτό είναι αφιερωμένο από τους μαθητές των γυμνασίων και των λυκείων του Αγρινίου σε όλη την νεολαία της χώρας μας, καθώς και στους υπεύθυνους για αυτή. Οι μαθητές των γυμνασίων της πόλης μας ξεκίνησαν πέρσι μια προσπάθεια για την καθιέρωση ενός μαθητικού φεστιβάλ με τη λήξη του σχολικού έτους. Η πρόταση αυτή υλοποιήθηκε με τη βοήθεια των καθηγητών και του Δήμου Αγρινίου. Οι εκδηλώσεις και η απήχησή του στο κοινό ήταν πολύ ανώτερη του αναμενόμενου. Εφέτος, δεύτερη χρονιά του θεσμού πλέον για την πόλη μας, οι εκδηλώσεις είναι περισσότερες αφού συμμετέχουν και τα λύκεια. Οι νέοι άνθρωποι, όμορφες δροσοσταλίδες, ριάκια με καθαρό νερό, ποτάμια ορμητικά, μια δύναμη ακαταμάχητη που μόνο δημιουργική μπορεί να είναι. See
φεστιβάλ που δημιουργήθηκαν κατά την περίοδο αυτή, αποκτήσαμε όλοι οι μαθητές μια εμπειρία, την οποία αποκτήσαμε πάρα πολύ με την βοήθεια των καθηγητών μας. Αυτή η εμπειρία δεν κλείνονταν μέσα στα πλαίσια του σχολικού προγράμματος, αλλά ήταν έξω από το σχολικό πρόγραμμα και αποκτήσαμε πάρα πολλές γνώσεις, οι οποίες είναι, όπως όλοι ξέρουμε, πολύ σπουδαίες για το ξεκίνημα της ζωής κάθε νέου. Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει κάποιος να επενέσει σε αυτό το δεύτερο μαθητικό φεστιβάλ, νομίζω ότι είναι η πρωτοβουλία και η επένδυση των μαθητών για καλλιτεχνική δημιουργία, πράγμα που και επιτυγχάνεται μέσα από τις καλλιτεχνικές εκδηλώσεις. Η πρωτοβουλία και η επένδυση αυτή για τη διοργάνωση του πρώτου μαθητικού φεστιβάλ ανήκει στο 15 μελές του 5ου Γυμνασίου. Με τις αλλεπάλληλες συνεδριάσεις με το Δήμο Αγρινίου, έδωσαν την ευκαιρία σε όλα τα γυμνάσια της πόλης να λάβουν μέρος σε κάτι που τους άρεσε και θα το ενίσχυαν ηθικά και υλικά. Η μετέπειτα πορεία του περσινού φεστιβάλ αναμενόταν συγκλονιστική, όπως και άλλωστε ήταν, αφού όλα τα γυμνάσια παρουσίασαν μαθητικές εκδηλώσεις υπό την αιγίδα του Δήμου Αγρινίου. Έτσι, τόσο οι καλλιτεχνικές όσο και οι αθλητικές εκδηλώσεις αγκαλιάστηκαν θερμά από όλους. Οι καινοτομίες του δεύτερου μαθητικού φεστιβάλ, όπως παραδείγματος χάρη η συμμετοχή των ηλικίων, έδωσαν μια ποικιλία στη διοργάνωση και παρουσίαση των εκδηλώσεων. Με όλα αυτά, οι μαθητές, η νέα γενιά, πιστεύει ότι μπορεί να προσφέρει στον εκπολιτισμό της περιοχής και όλων όσων θέλουν να παρακολουθήσουν και να θαυμάσουν τις δημιουργίες των παιδιών. Η διοργάνωση του δεύτερου μαθητικού φεστιβάλ άρχισε από τις αρχές του σχολικού έτους, προσφέροντας έτσι άφθονο χρόνο στη Μαθητική Συντονιστική Επιτροπή να δραστηριοποιηθεί για την τέλεση των εκδηλώσεων. Έτσι, το κάθε σχολείο ετοίμασε τη δική του εκδήλωση, με τη βοήθεια βεβαίως και των καθηγητών, και με τα υπόλοιπα σχολεία πλαισίωσαν φέτος το φεστιβάλ. Ειδικότερα για το 5ο Γυμνάσιο, αυτό αποτελεί τη συνέχιση της περσινής πορείας του, αλλά και την απαρχή καινούριας, με ξεχωριστά στοιχεία στο περιεχόμενο των εκδηλώσεων κάθε χρόνο, που θα προσπαθούν να αναδεικνύουν και να παρουσιάζουν τις Το φεστιβάλ βρίσκεται στο τέλος του. Γίνανε πάρα πολύ ωραίες εκδηλώσεις όλες αυτές τις μέρες. Το κομμαχητό οφείλεται στο παιχνίδι που κάναμε, στο παραδοσιακό παιχνίδι τη γρούνα, όπως τη λέμε στην περιοχή μας. Πραγματικά τα παιδιά σήμερα μας τίμησαν εμάς τους μεγάλους. Τα παιχνίδια της εποχής μας φέρανε 30 και 40 χρόνια πίσω, σε μια πολύ ωραία εποχή για την γενιά μας. Εύχομαι όλα αυτά τα παιχνίδια να τα μάθουν και τα παιδιά, γιατί έχουν και αυτά τη χάρη τους, και ας παντρευτεί το παλιό παιχνίδι με τα σύγχρονα τεχνολογικά παιχνίδια. Εύχομαι σε όλα τα παιδιά, μέσα από τέτοιες ευκαιρίες που τους δίνονται, να καταβάλουν κάθε προσπάθεια για δημιουργία, και όπως συνέβη αυτές τις μέρες, που πραγματικά με τις εκδηλώσεις τους μας αφήσανε άναυδος στην κυριολεξία. Τα παιδιά έχουν φοβερές δυνατότητες, φοβερές ικανότητες, δεν απομένει παρά εμείς να τους βοηθήσουμε. Εγώ είπα στα παιδιά ότι μπορούν τα ίδια να προχωρήσουν μπροστά, ούτως ώστε να υποχρεώσουν όλους μας, δασκάλους, πολιτεία, τοπική αυτοδιοίκηση, ούτως ώστε να τους βοηθήσουμε. Και επιβάλλεται να τους βοηθήσουμε, γιατί είναι το μέλλον της πατρίδας μας.